Το στάδιο εβόηζε να σαλαλίες. Με τόλσον δάμαν ετσάιζεν και ο Νικόλας. Ντος, ne πεντός μη κρατήσα, τρέξω, ne παρτοτόπ. Τερεντεφτά έως εύτελον. Ο αγώνας ετελείωσεν. Γάλια, όλ εταγουτεύταν. Ο Νικόλας επίεν συστάσιν του λεωφορείου. Ύστερα ασον αγώναν όλος ο κόσμος εκεί εσερεύτεν. Σίτα έστεκεν έξεν κάτινος λαλίαν. Νικόλα, εσύ είσαι, γεια σου παλιόφιλε. Έσκοσεν το μάτιατ. Εμπροστάτ έστεκεν ο Βαλέριος, ο συμμαθητήσατ και ο παιδικός φίλος. 10 χρόνια ο ένας χωρίς τον άλλον, 1 λεπτόν και πόρνον. Οντάμαν επέρναν στο σχολείο, οντάμαν επίναν τα μαθήματα, οντάμαν έτρεχαν στα στράτας. Όντες ετελείωσαν το σχολείο, άλλο κοίτανα τον. Κάπου εχάθεν. Τώρα έστεκεν εμπροστάτ με το χαμόγελο στα χείλια. Καλό αφορεμένος με τη γραβάταν και το μάτιατ εγιάλιζαν ασυχαράν. Εχάριν και ο Νικόλας. Σονούνατ έρθαν τα παλαλάν και πίναν όντες ήταν μικροί. Η φιλία εύκολα και ανασπάλκεται. Ξάι κυλάεν ο Βαλέριος, όπως έτον, πάντα με το χαμόγελο. Εγκαλιάσταν. Εκαλάτσιβαν αγλιορτά, λες και εθέλναν να προφτάνε να λέγνε όλεν το κήπαν στα περασμένα χρόνια. Και εσύ στο στάδιο έσνε, εχάσαν τη μετέρ, κρίμαν. Ναι μωρέ, ξάι και μπορούν να παίζνε. Οι 2 φίλ αξάν εγκαλιάσταν. Ο Νικόλας ερχίνεσεν. Ναι πεπού έσνε, εχάθες, ξάι κελάες, όπως έσνε είσαι. Πόσα χρόνια εδεύαν, 13, 14, 15, τα χρόνια γλίγορα δεβαίνε, και οι προφτάνς να κλώσκησε έφυγαν. Παντρεμένος, μωρά, όλα πέιμε. Ντόνα λέγωσε, τελείωσα το πανεπιστήμιο, δούλεψα, τώρα έρθα αδά στην πατρίδα μου, είμαι διευθυντής σε έναν εργοστάσιο. Με τη γαρή μου είπαμε με τα μωρά να μην αγλιγορούμε, όσον είμαι νέοι να χάρουμε στη ζωή μου. Θα δουλεύω αδά 2-3 χρόνια και θα φεύγω στην πρωτεύουσα. Εξέρτς, ο πατέρα μου έχει καλά γνωριμίας, κάπου θα βάλουμε, πρέπει να τρανίνω γάλια. Εσύ το έφτας, ερωθήμεσα όλους. Καλόν θα έτον να σερεύκουμε σε έναν τόπο, να θυμούμε στο σχολείο ήμουν και τα παλαλάντε πίναμ. Και τη χρόνια, πως έφυγαν και γρίξατο. Ελέπς κανάνα συντάξιν ήμουν. Ελέπω κάποτε, ζατί πολλοί πακεπέμναν, οι περισσοί έφυγαν όπως και εσύ. Μίαν πρέπει να σερεύκουμε, να πίνουμε απ' έναν ποτηρόπο, να καλατσεύουμε, να θυμούμε στα παλαία. Πολλά θα έδινα εγώ να κλώσκονταν εκείνα τα χρόνια. Κρούι, σονούς, πως ελούσκουμνε στο ποτάμ και πεκεί εσέβαμ στη χώρα στο κεπίν, έκλεψαμε μήλα και έφυγαμ. Ο γέρον έτρεχε από πίσω μου με το γαζούχ, πως έφυγαμ και γρίξα του. Εσύ έφυγες, εγώ έφαγα το ξύλο. Ο Βαλέριος εγέλασε. Και σιδευσκάλζας την τσάνταν όντε σε σέγγα με τη φορθάκαν, η άχαρισα ασαχπάραμα να τσεβάρκεξεν. Η τάξη όλεν σοποδάρες σκόθεν, όλοι έτρεχαν από πίσω φορθάκαν, την τάξη τα παναυκά έκλωσαν. Άρα τότε σε γέλασαν και γέλασαν. Ναι, τη φορθάκαν εσύ εσέγγες η τσάντανας, άμα τα ξυλές αξαν εγώ έφαγα. Πρέπει να σερεύκουμε σαν είναι μέραν όλεν η τάξη, να κάθουμε να καλατσεύουμε, να θυμούμε τα παλαία και γελούμε. Ναι, πολλά θα έδινα εγώ να κλώσκονταν πίσω εκείνα τα χρόνια. Τα ιστερνά για τεσέν τι δεν κείπες, παντρεμένος είσαι, εντό δουλειέν εφτάς. Εγώ καλά είμαι, παράπονα και έχω. Παντρεμένος, έχω 2 παιδεία, εγώ και σπούδασα. Εκείνο τον καιρόν μόνον ο κύρι με δούλευε. Τα αδέρφια μου ακόμα μικρά ήτανε, έπρεπε να βοηθώ την οικογένεια μου, άρα έτσπα από τότε δουλεύω. Εργάτες, είπε ο Βαλέριος. Το χαμόγελον εχάθαινα στο κατσίνατ. Το μάτιατ ένταν άμον ξυλένια, άλλο και γυάλιζαν. Έντον σοβαρός και τέρνεν μίαν το ρολόινατ, μίαν κάπου μακρά στη στράταν. Ο Νικόλας ετέρνενα τον και νεφιλιάν επερίμενεν την καλατσίνατ. Ο Βαλέριος άλλο το στόμανατ κένιξεν. Έρθεν το λεωφορείο και χωρίς να χαιρετά τον Νικόλαν, αγλίγορα ελάγκεψε να πες. Τα πόρτας εσπαλίγαν, το λεωφορείο έφυγαν. Ο Νικόλας, σασιρεμένος και ταπεινωμένος, επέμνε να πάνε στη στράταν.
γιατί ο φίλος ατεφέκαινα τον κέφιεν, ακόμα καλά και γρίξενα. Σονούνατ έρχονταν όλα τα ραγά, πώς έτρεχαν μικρής αστράτασκες, πώς επέρναν στο σχολείο, τα παλαλάν τεπίναν, οντάμαν ήταν, σόλιακες, και εντό έπαθεν ο σήμερον, πόσον καλά και χαρούμενα αρχίνησιν η καλατσία του, και πόσον άσχημα ετελείωσεν, η καρδία ευάρινεν, με τα οίκον χαράν είδεν των παιδικών ατφύλων, και αναχάπαρα